Καλώς ήρθατε στο review του Assassin's Creed Shadows. Πριν ξεκινήσουμε, πάνω δεξιά στην οθόνη κατά τη διάρκεια του review θα εμφανίζεται κείμενο που θα δείχνει το mod λειτουργίας των γραφικών που έχει επιλεχθεί από το gameplay που θα προβάλλεται εκείνη τη στιγμή. Όλο το υλικό που θα παρακολουθήσετε έχει καταγραφεί στην κονσόλα Xbox Series X. Ας ξεκινήσουμε. Από τις οροφές της Ιερουσαλήμ και της Βαγδάτης έως τις φωτισμένες ταβέρνες του Παρισιού, η σειρά Assassin's Creed μας έχει ταξιδέψει σε μερικές από τις πιο εμβληματικές ιστορικές περιόδους. Με το Assassin's Creed Shadows, η Ubisoft μας μεταφέρει στη φεουδαρχική Ιαπωνία, έναν από τους πιο πολυπόθητους προορισμούς των φανς της σειράς και όχι μόνο. Η Ubisoft μας φέρει δύο καινούργιους πρωταγωνιστές, μια Σαϊνόμπι Assassin από τη φυλή των Ίγκα και ένα σαμουράι που η ιστορία του στο παιχνίδι είναι εμπνευσμένη από την πραγματική ιστορία του Γιασούκε. Το Assassin's Creed Shadows μας φέρνει μια φρέσκια διπλή οπτική στη γνωστή συνταγή του franchise με πιο ραφιναρισμένους μηχανισμούς και γραφικά. Η Ναόε είναι μία από τους δύο πρωταγωνιστές του Assassin's Creed Shadows. Πρόκειται για μία Σαϊνόμπι Assassin η οποία μάχεται στη φεουδαρχική Ιαπωνία κατά τη διάρκεια της περίοδου Sengoku. Είναι κόρη του διάσημου πολέμαρχου Φουτσιμπαγιάσι Ναγκάτο, ενός ιστορικού ηγέτη των Ίγκα. Ως Σαϊνόμπι, η Ναόε ειδικεύεται στην υποκλοπή, την κατασκοπία και τη δολοφονία, χρησιμοποιώντας γρήγορες και αθόρυβες τακτικές για να εξοντώνει τους εχθρούς της. Στο παιχνίδι η ιστορία της διασταυρώνεται με αυτή του Γιασούκε, ενός θρυλικού σαμουράι αφρικάνικης καταγωγής, και μαζί σχηματίζουν ένα δυναμικό δίδυμο με αντίθετα στυλ μάχης. Η Ναόε βασίζεται στη σκιώδη προσέγγιση και την ευελιξία, ενώ ο Γιασούκε προτιμά τη μετοπική σύγκρουση και τη δύναμη. Η Ναόε φέρνει μια νέα διάσταση στο Assassin's Creed, επαναφέροντας το κλασικό stealth gameplay που πολλοί φαν της σειράς αγαπούν, αλλά με μια πιο ρεαλιστική και ιστορικά εμπνευσμένη προσέγγιση όσον αφορά την τέχνη των νίτζα. Who's there? Ο Γιασούκε είναι ο δεύτερος πρωταγωνιστής του Assassin's Creed Shadows και η έμπνευσή του βασίζεται σε πραγματικό ιστορικό πρόσωπο. Στην ιστορία του παιχνιδιού είναι ένας Αφρικανός που έφτασε στην Ιαπωνία ως σκλάβος, ως υπηρέτης ιεραποστολής των Ισουητών στην Ιαπωνία τον 16ο αιώνα και έγινε σαμουράι στην υπηρεσία του Όντα Νομπουνάγκα, ενός από τους σημαντικότερους πολέμαρχους της περίοδου Sengoku. Σε αντίθεση με την Ναόε, ο Γιασούκε είναι ένας ισχυρός βαριά οπλισμένος σαμουράι που προτιμά άμεσες με τοπικές συγκρούσεις. Το στυλ μάχης του βασίζεται στη δύναμη, την αντοχή και τη χρήση βαριών όπλων, όπως καταστροφικά κατάνας και κανάμπο. Η παρουσία του προσθέτει μια νέα διάσταση στο Assassin's Creed, καθώς το παιχνίδι δεν επικεντρώνεται μόνο στη μυστικότητα των Assassins, αλλά και στην πολεμική παράδοση των σαμουράι. Η αντίθεση μεταξύ του Γιασούκε και της Ναόε προσφέρει διπλή οπτική και προσέγγιση στο παιχνίδι, με τον ένα να κινείται στις σκιές και τον άλλο να μάχεται κατά μέτωπο. Lord Oda Nobunaga gave me my sword.
I accept your challenge. Samurai against samurai. Blood against blood. To the death. Το Assassin's Creed Shadows διαδραματίζεται στην Ιαπωνία κατά την περίοδο του Αζούτσι Μομογιάμα, ξεκινώντας το 1579 και συνεχίζοντας στις αρχές δεκαετίας του 1580. Η ιστορία ακολουθεί τους δύο πρωταγωνιστές μας, την Αόε και το Γιασούκε. Οι δρόμοι τους διασταυρώνονται κατά τη διάρκεια της εξέγερσης των Νίτζα στην επαρχία Ίγκα, όπου οι δυνάμεις του Όντα Νομπουνάγκα επιτίθενται στο χωριό της Ναόε, οδηγώντας την σε αναζήτηση εκδίκησης. Καθώς η πλοκή εξελίσσεται, οι δύο ήρωες συνεργάζονται για να αντιμετωπίσουν μια αδελφότητα που προσπαθεί μέσα από το χάος που θέλει να δημιουργήσει να επικρατήσει, αποκαλύπτοντας μια περίπλοκη ιστορία προδοσίας, τιμής και προσωπικής αναζήτησης. Το gameplay της Ναόε στο Assassin's Creed Shadows επικεντρώνεται στη στυλ δράση, στην ταχύτητα και τις δολοφονίες ακριβίας. Ο Σαϊνόμπι βασίζεται σε σιωπηλές επιθέσεις, ακροβατικές κινήσεις και τακτικές αποφύγης εχθρών, επαναφέροντας το κλασικό Assassin's Creed Stealth gameplay, με νέα στοιχεία εμπνευσμένα από την ιαπωνική παράδοση των Νίτζα. Μπορεί να καλύπτεται στις σκιές, να κρύβεται κάτω από δάπεδα ή να σκαρφαλώνει σε στέγες για να ευνηδιάσει τους εχθρούς της. Το φως και οι σκιές παίζουν σημαντικό ρόλο. Μπορεί να σβήσει φανάρια ή να εκμεταλλευτεί το περιβάλλον για να μείνει απαρατήρητη. Διαθέτει σουρίκεν, καπνογόνα, grappling hook και δηλητριώδη βελάκια για να εξουδετερώνει τους αντιπάλους της από απόσταση ή να τους αποπροσανατολίζει. Χρησιμοποιεί το κουσιριγκάμα, ένα ευέλικτο όπλο που της επιτρέπει να τραβάει εχθρούς ή να κάνει γρήγορες επιθέσεις. Το εξελιγμένο παρκούρ της επιτρέπει να κινείται γρήγορα μέσα από τις πόλεις και τα χωριά, σκαρφαλώνοντας σε τείχους και γλιστρώντας ανάμεσα σε εχθρούς. Μπορεί να κολυμπάει και να κρύβεται στο νερό, χρησιμοποιώντας το περιβάλλον προς όφελός της. Μπορεί να χρησιμοποιήσει καμουφλάζ, αλλάζοντας ρούχα ή μιμούμενη κίνηση των εχθρών. Διαθέτει τεχνικές που της επιτρέπουν να μπερδεύει τους αντιπάλους και να εξαφανίζεται γρήγορα. Το gameplay του Γιασούκε είναι ακριβώς το αντίθετο από αυτό της Ναόε. Ο σαμουράι βασίζεται στη δύναμη, την ανθεκτικότητα και τις μετοπικές μάχες. Αντί να κρύβεται στις σκιές, προτιμά την άμεση αντιπαράθεση με πολλούς εχθρούς, χρησιμοποιώντας βαριά όπλα και σκληρά χτυπήματα. Χρησιμοποιεί όπως κατάνας, κανάμπο, λόγχες και άλλα σαμουράι όπλα. Αντέχει πολλαπλά χτυπήματα, επιτρέποντάς του να αντιμετωπίσει πολλούς αντιπάλους ταυτόχρονα. Το παιχνίδι διαθέτει ένα σύστημα αναβάθμισης που επιτρέπει στους παίκτες να εξελίξουν τις ικανότητες των χαρακτήρων τους και να βελτιώσουν τον εξοπλισμό τους, προσφέροντας μια πιο προσαρμοσμένη και δυναμική εμπειρία παιχνιδιού.
Οι παίκτες μπορούν να αναβαθμίσουν τις δεξιότητες των χαρακτήρων τους μέσω ενός δέντρου ικανοτήτων. Ωστόσο, έχει παρατηρηθεί ότι τα αρχικά μπόνους είναι μικρά και μπορεί να μην επηρεάσουν σημαντικά το παιχνίδι. Με την πρόοδο, οι αναβαθμίσεις γίνονται πιο ουσιαστικές, επηρεάζοντας το στυλ παιχνιδιού και την αποτελεσματικότητα στη μάχη. Για την αναβάθμιση του εξοπλισμού, οι παίκτες πρέπει να ολοκληρώσουν την αποστολή Way of the Blacksmith και να κατασκευάσουν το Forge στο κρυσφύγετό τους, το λεγόμενο Hideout. Οι αναβαθμίσεις απαιτούν πόρους και το in-game νόμισμα είναι το Mon. Μετά την αναβάθμιση του Forge στο δεύτερο επίπεδο, οι παίκτες μπορούν να προσθέσουν engraving perks στον εξοπλισμό τους, όπως επιπλέον ζημιά τη νύχτα ή ικανότητες διάτρησης πανοπλίας. Οι απαραίτητοι πόροι για τις αναβαθμίσεις, όπως καλλιέργειες, ξυλία και μέταλλα, μπορούν να συλλεχθούν μέσω θησαυρών, συμβολέων και από συναρμολόγησης του εξοπλισμού που βρίσκει ο παίκτης μέσα στο παιχνίδι. Συνιστάται οι παίκτες να καθυστερήσουν την αναβάθμιση του Forge μέχρι να φτάσουν κοντά στο επίπεδο 20, λόγω των συχνών αλλαγών εξοπλισμού στα αρχικά στάδια του παιχνιδιού. Συνολικά, το σύστημα αναβάθμισης στο Assassin's Creed Shadows προσφέρει στους παίκτες τη δυνατότητα να προσαρμόσουν και να εξελίξουν το χαρακτήρα τους, βελτιώνοντας τόσο τις δεξιότητες όσο και τον εξοπλισμό τους για μια πιο εμπλουτισμένη εμπειρία παιχνιδιού. Το κρυσφύγετο στο Assassin's Creed Shadows αποτελεί τη βάση των πρωταγωνιστών Naoe και Yasuke, προσφέροντας ένα πλήρως προσαρμόσιμο περιβάλλον που ενισχύει την εμπειρία του παιχνιδιού. Μετά την ολοκλήρωση του προλόγου και τη συνάντηση με την επιμελήτρια του χώρου, την Tomiko, οι παίκτες αποκτούν πρόσβαση στο κρυσφύγετο, το οποίο βρίσκεται σε μια απομονωμένη κοιλάδα στην επαρχία Σέτσου. Οι παίκτες εκεί μπορούν να διαμορφώσουν το κρυσφύγετο σύμφωνα με τις προτιμήσεις τους, προσθέτοντας και διακοσμώντας διάφορες δομές. Καθώς προχωρά η ιστορία, νέοι σύμμαχοι μπορούν να ενταχθούν στο κρυσφύγετο, προσφέροντας μοναδικές αλληλεπιδράσεις και αποστολές. Η συλλογή πόρων επιτρέπει την αναβάθμιση του κρυσφύγετου, βελτιώνοντας λειτουργίες όπως η διαχείριση προμηθειών και η εκπαίδευση. Μέσα στο παιχνίδι θα στρατολογήσετε και σκάουτς, όπου παίζουν κρίσιμο ρόλο στην πρόοδο του παιχνιδιού, βοηθώντας στην ταχύτερη ολοκλήρωση αποστολών και στη συλλογή πόρων. Η αναβάθμιση του κρυσφύγετου επιτρέπει την αύξηση του αριθμού των σκάουτς, βελτιώνοντας την αποτελεσματικότητά τους. Can you help? So many are hungry these days. How much do you need? Oh, I need rice and a new cooking pot. And yes, another strong young ox to pull my cart. I've always wanted a silk kosode, just once in my life, to feel silk against my skin. Don't worry about the kosode, but here's enough to get by, and then some. Blessings of the Buddha upon you and your generous heart. How can I repay you? Help my scouts by keeping an eye out. Μέσα στο παιχνίδι υπάρχουν οι εποχιακές αλλαγές που έχουν και αυτές σημαντικό ρόλο. Το κρυσφύγετο επηρεάζεται από τις εποχές, με κάθε αλλαγή να προσφέρει νέες ευκαιρίες για αναβαθμίσεις και αλληλεπιδράσεις. Είναι σημαντικό οι παίκτες να επισκέπτονται το κρυσφύγετο σε κάθε νέα εποχή για να αξιοποιούν πλήρως τις δυνατότητές του. Όσο αφορά τα γραφικά του παιχνιδιού και τα physics του, θα παρατηρήσει ο παίκτης ότι η φύση αντιδρά πιο ρεαλιστικά. Με δέντρα και φυτά να κινούνται με τον άνεμο και να προσφέρουν καλύτερες ευκαιρίες για απόκρυψη. Το παιχνίδι χρησιμοποιεί την τελευταία έκδοση της μηχανής Anvil, η οποία προσφέρει βελτιωμένο φωτισμό και σκίαση. Οι σκίες και αντανακλάσεις είναι πιο ρεαλιστικές, ενώ η φωτεινότητα και οι σκιάσεις αλλάζουν δυναμικά ανάλογα με την ώρα της ημέρας και τις καιρικές συνθήκες. Η αρχιτεκτονική των κτηρίων και η διάταξη των περιβαλλόντων έχουν σχεδιαστεί για να υποστηρίξουν τις νέες μηχανικές του παιχνιδιού, όπως η βελτιωμένη αναρρίχηση
διαφορετική απόκρυψη. Το σύστημα ημέρας-νύχτας είναι πιο δυναμικό και επηρεάζει τον τρόπο παίξηματος. Τα εχθρικά στρατόπεδα και οι φρουρές μπορεί να έχουν διαφορετικές συμπεριφορές ανάλογα με την ώρα, ενώ οι ευκαιρίες για απόκρυψη και επιθέσεις αλλάζουν δραματικά. Οι χαρακτήρες έχουν πιο ρεαλιστικές κινήσεις και εκφράσεις, χάρη στη βελτιωμένη τεχνολογία motion capture και facial animation. Αυτό βοηθά στη δημιουργία πιο συναισθηματικών και κινηματογραφικών σκηνών. Η τεχνητή νοημοσύνη των εχθρών φαίνεται ότι έχει βελτιωθεί, με πιο έξυπνες και ρεαλιστικές αντιδράσεις. Στο παιχνίδι υπάρχουν δύο τρόποι για να κάνει ο παίκτης fast travel. Μέσω των κλασικών σημείων που γνωρίζουμε από τα προηγούμενα Assassin's Creed και μέσω των κακουρέγκα, τα οποία ο παίκτης ξεκλειδώνει πληρώνοντας μέσω του νομίσματος του παιχνιδιού, το Mon. Τα κακουρέγκα είναι μικρά κτίρια που θα ξεκλειδώσετε σε όλο τον κόσμο του Assassin's Creed Shadows και χρησιμεύουν ως μικροβάσεις. Είναι σημεία στα οποία μπορείτε να επαναφέρετε τις προμήθειές σας, να αναγεννήσετε τους προσκόπους σας, δηλαδή τους σκάουτ σας, να τροποποιήσετε το κρυσφυγετό σας και να αποδεχτείτε συμβόλαια. Λειτουργούν επίσης ως σημεία γρήγορου ταξιδιού, κάτι για το οποίο είναι σχεδόν βέβαιο ότι θα καταλήξετε να τα χρησιμοποιείτε. Στο παιχνίδι παίζετε και με τους δύο χαρακτήρες, με κάποιες αποστολές να αφορούν μόνο το Γιασούκε και κάποιες μόνο την Αόε. Όμως μέσα στο παιχνίδι υπάρχουν και οι στιγμές που θα χρειαστεί να επιλέξετε με ποιο χαρακτήρα θα προχωρήσετε στην επόμενη αποστολή. Shota's too drunk to fight. We need to protect him. I will go out and cut them down. Ενώ σε πάρα πολλά πράγματα είναι διασκεδαστική η δράση με το Γιασούκε, η προσέγγιση στο στυλ μάχης που έχει ξεφεύγει αρκετά κάποιες στιγμές από το ύφος των Assassins. Αυτό ίσως να αναγκάσει πολλούς παίκτες να επιλέγουν την Αόε για τη διεκπεραίωση αποστολών, όταν χρειάζεται από το παιχνίδι να διαλέξουν οι παίκτες με ποιο χαρακτήρα θα παίξουν. Σε κάποια σημεία ο παίκτης θα αναγκαστεί να κάνει αναλλαγή από το Γιασούκε στην Αόε, γιατί ο Γιασούκε δεν μπορεί να σκαρφαλώσει σε αρκετά ψηλά σημεία και έτσι αναγκάζεται ο παίκτης να αλλάξει στο χαρακτήρα της Ναόε ώστε να σκαρφαλώσει και να ξεκλειδώσει το fast travel. Οι παίκτες πάντως που τους αρέσει το hack and slash στοιχείο που έχει μάχη με το Γιασούκε θα μείνουν ικανοποιημένοι. Επίσης, κάποια objectives μέσα στο παιχνίδι γίνονται επαναλαμβανόμενα, χωρίς όμως να επηρεάζει αυτό από μόνο του αρνητικά σε μεγάλο βαθμό το παιχνίδι. Τα objectives ξεκλειδώνουν με το γνωστό τρόπο που είχαμε γνωρίσει στα τελευταία Assassin's Creed, όπως το Mirage, δηλαδή παίζοντας και διεκπεραιώνοντας κάθε αποστολή, μας ξεκλειδώνει καινούργια objectives, που κάποια από αυτά δεν είναι του main story. Το Assassin's Creed Shadows καταφέρνει να μεταφέρει τους παίκτες σε μια φανταστική εκδοχή της φεουδαρχικής Ιαπωνίας, προσφέροντας δύο μοναδικούς πρωταγωνιστές με ξεχωριστό gameplay και στυλ μάχης ο καθένας, με ένα αναβαθμισμένο σύστημα RPG σε αρκετούς τομείς, πιο ραφιναρισμένο, ένα δυναμικό stealth gameplay βελτιωμένο σε σχέση με προηγούμενα παιχνίδια της σειράς και ένα πλούσιο ζωντανό ανοιχτό κόσμο. Το παιχνίδι προσπαθεί και φαίνεται ότι το πετυχαίνει να ισορροπήσει σε αρκετά μεγάλο βαθμό και να προσφέρει στον παίκτη μια διασκεδαστική εμπειρία που θα διαρκέσει περίπου από 80 έως 100 ώρες. Γενικά σε απόδοση και gameplay είναι το καλύτερο και πιο κινηματογραφικό Assassin's Creed παιχνίδι των τελευταίων 10 ετών, βελτιωμένο σε πάρα πολλούς τομείς. Παρότι ορισμένες πτυχές όπως το σύστημα αναβαθμίσεων
ενδέχεται να απαιτούν περισσότερη προσαρμογή και βάθος, το συνολικό πακέτο παραμένει μία από τις πιο φιλόδοξες και συναρπαστικές προσθήκες στη σειρά. Αν είστε λάτρεις του Assassin's Creed ή απλά να ζητάτε μια επική περιπέτεια στη μεσαιωνική Ιαπωνία, το Shadows είναι μια εμπειρία που αξίζει να ζήσετε.